ότι θα προσπαθήσω ή κάνει διαθέσεις. Είμαι γκαβός. Πάει ο teammate εξαιτίας μου. Teammate, sorry. Νομίζω πως είδα κάποιον. Κανείς, αλλά πάω. Θέλω να πάω στο τυχαίο, μπορεί να έχουν καμπερωθεί. Το πιο πιθανό. Να έχουν καμπερωθεί. Περίεργο. Βέβαια. Το σπόνερ πίσω μου. Αυτό είναι πολύ συγκλονιστικό. Και εκεί. Και κλασικό σκηνικό. Επιτέλους. Έχω να παίξω με αυτό το όπλο πολύ καιρό. Γιατί δοκίμασα λίγο το Remy. Δεν τα πήγαμε καλά όμως. Χωρίσαμε. Ω, accuracy. Εξαιτίας μου πέθανε ο teammate. Τις έχω χαλυρίσει. What the fuck. Oh god. Βέβαια, περιμένεις. Γάμω το σπίτι σου. Συγγνώμη που βρίζω, αλλά... Ξέρω ότι έχει θέμα ο Λοξιανός. Αν είναι. Και φύγαμε αυτό. Πρέπει να πάει ο άλλος να πάρει το κινητό. Guard dog. Είναι δύο, το ξέρω, αλλά... What's you gonna do? Όχι το SATCOM. Πες να δω κάποιον. Προσπαθώ το καλύτερο. That's my boy. Ωραία. Θέλω 2 κιλία το Maniac. Τι να κάνουμε? Ναι. Γεια σου Maniac. Πω κάποιοι άνθρωποι δεν ξέρουν να παίζουν. Μπράβο ρε. Κάπου να σου βάλεις να ρίξω το Maniac. I want to keep my kills. Ποιο λόγο μίλησα στα αγγλικά, δεν έχω ιδέα. Απλά το έκανα. Αυτό το σκυλί είναι το πιο γάμο σκυλί που έχω. Μα το Θεό. That's bad news. Υπέροχα. Φύγαμε. Βασικά το Maniac, εντάξει, δεν είναι το καλύτερο σε αυτή την πίστα, είναι πολύ μεγάλη. Αλλά θα προσπαθήσω. Ω, κραπ. Είναι κι άλλος με το χείλο σκάτω. Κόλλησα. Το πιστεύω ότι. Α, πήγα από εδώ βρω αλλά. Μ' αρέσει την καλά. Πώς είναι μάγκα?
What the heck. Ωραία. Γιατί φοβόμουν. Δεν έχω όμως. Το πέταξε. Ναι. Ναι. Δεν έχουμε. Πάμε δικός μου. Έλα. Ω, δεν βαλείς. 23. Καλά μέχρι στιγμής. Πιστεύω ότι θα μπορώ να βγάλω πάλι τα kills μου. Θα προσπαθήσω πολύ. Έχω ώρα και χρόνο. Κλαπ. Backup. Μπορώ να φύγω. Θα πίσω σε περίπτωση. Ωραία, πάμε. Vector. Γιατί δεν θα προσφέρει σε λίγο. Ωραία. Υπέροχα. Όχι. Γιατί είναι καμπέρδης εκεί. Δεν βαριέσαι. Μπορείς να παγώνει. Είναι κι άλλος μέσα. Αρκεί να τον βρω. Νομίζω είναι κι άλλος εκεί. Πώς παίζεις. Αν είναι σάτκο μου ρε έχουμε wired up. Πάνω μου. Ξέρω. Μάλλον θα πρέπει να φύγω. Πω από αυτό το που είναι λινό. Μπορούμε να το κάνω. Πάμε. Παιδιά, ευχηθείτε μου να τα καταφέρω. Δεν είναι... Ω, ναι. Το downtown. Ρε παιδιά. Δεν μπορώ να πάρω αυτό το πλοίο, να πάρω το αλφακάπα μου. Μπράβο σκυλέ. That's my boy. Χάνουμε να πάρει. Πάμε να γυρίσουμε όμως. Λίγη θέληση. Και ελπίδα. Beast. Α, να θυμάστε μου στο Greek δεν είμαι Greek camper. Απλά παίζω troll. Από το account του Greek. Είμαστε μαζί. Με σκύλους. Κάτω. Έλα ρε σκύλε μου. Ω, χάσα μάλλον. Πέθανε η θέλησή μου. Αχ. Παιδιά, εντάξει. Χάσαμε, αλλά πιστεύω είναι ένα καλό gameplay. Πολλά πίτσα όμως. Όμως stay tuned γιατί θα ανεβάσουμε και άλλα βίντεο. Γεια σας.